Τώρα τελευταία έχουν αρχίσει και μου τις πάνε τα πάρτι. Βασικά τα γενέθλια. Δηλαδή τι, πρέπει εγώ να χαρώ που εσύ θα ζήσεις άλλο ένα χρόνο? Κάλεσέ μας την κηδεία σου καλύτερα, παλιό motherfucker. Και είναι και αυτή η άβολη στιγμή που όλοι τραγουδάνε και λες, σου έρχεται το δίλημμα και εσένα. Τι να κάνω τώρα, τραγουδήσω, να μην τραγουδήσω? Και μετά τελειώνει κιόλας και χειροκροτάνε. Γιατί ρε τόσο γαμάτα το είπατε? Μια ναυμαχία. Αθήνα, Σπάρτη. Μια φοβερή ιστορία ανάμεσα στον αρχηγό της Σπάρτης, Λίσανδρο, και της Αθήνας, Αλκιβιάδη, όπου ο ένας περίμενε τον άλλον για να επιτεθεί και φαντάζομαι ότι η ιστορία πήγαινε κάπως έτσι. Κάνε επίθεση. Κάνε εσύ. Έλα, κάνε εσύ επίθεση. Εσύ κάνε επίθεση. Κάνε εσύ πρώτα. Εσύ. Κάνε εσύ πρώτα. Όχι εσύ. Κάνε εσύ. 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 Φαντάζομαι ότι αν οι Αθηναίοι δεν έμεναν από τρόφιμα και δεν τους έστελναν Αλκιβιάδης για να πάνε να βρούνε, η ιστορία θα συνεχιζόταν ακόμα και σήμερα έτσι. Φαντάζομαι ότι αν οι αρχαίοι μπορούσαν να δουν τα χαρτιά της χώρας μας σήμερα, θα λέγαν πώς στο μπούτσο μπορώ και βλέπω στο μέλλον. Στο σχολείο μας έβαλαν να ακούμε χριστουγεννιάτικα τραγούδια για να βγούμε στο πνεύμα των γιορτών. Από τότε δεν έχω σταματήσει να γιορτάζω. Είμαι μέσα στο πνεύμα των γιορτών και γιορτάζω. Μαμά, όταν λέω γλυκά, δεν εννοώ ούτε κουραμπιέδες, ούτε μελομακάρονα, εννοώ σοκολάτα. Μαμά, έχουμε κανένα γλυκό?